ιστορία, φίλη μου, μπορεί να μοιάζει ψεύτικη. Μα είναι πέρα για πέρα αληθινή. Την άκουσα τον παππού μου και πριν αρχίσει να μου τη διηγείται, πάντα έλεγε: πρέπει να είναι αληθινή, γέ μου, γιατί διαφορετικά δεν θα μας την έλεγαν και εμάς οι παππούδες μας. Η ιστορία αρχίζει έτσι. Ένα κυριακάτικο πρωινό μες στο κατακαλόκαιρο. Την εποχή που το στάρι ανθίζει και μαζεύει τη σοδιά. Ο ήλιος έλαμε στον ουρανό και ένα παλό αεράκι φυσούσε πάνω από τα χωράφια. Οι κορδέλοι τραγουδούσαν, οι μέλισσες βούηδαν πετώντας πάνω από τα στάκια. Οι άνθρωποι ξεκινούσαν για την εκκλησία φορώντας τα καλά τους. Κάθε πλάσμα χαιρόταν. Ακόμα και σκαντζόκινος. Στεκόταν λοιπόν στην πόρτα του με τα χέρια σταυρωμένα και σιγομουρμούριζε ένα χαρούμενο τραγούδι. Όσο καλύτερα μπορούσε, απολαμβάνοντας το κυριακάτικο πρωινό. Η γυναίκα του εντωμεταξύ έπλαινε και στέλνωνε τα μικρά. Έτσι και αυτό σκέφτηκε να πάει μια βόλτα στα χωράφια να δει πως πάνε τα γονγίλια. Δεν είχε προχωρήσει πολύ και εκεί που έρχεται για να περάσει τις αγριοκορομιλιές που φύτρωναν δίπλα στο λιβάδι για να φτάσει στο χωράφι με τα γονγίλια, συνάντησε το λαγό, και αυτός και μία παρόμοια δουλειά. Να ρίξει μια ματιά σε ένα κανάλι. Ο Σκαντζόκινος μόλις είδε το λαγό και του είπε καλημέρα. Καλημέρα! Αλλά ο λαγός είχε μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του και κάνει το σπουδαίο. Έτσι του Σκαντζόκινος μια ξυρισμένη ματιά γεμάτη έπαθο και το ρώτησε. Τι στο καλό θες εσύ εδώ πρωί-πρωί? Βγήκα για ένα περίπατο. Περίπατο. Δεν βρίσκεις τίποτα πιο χρήσιμο για να κουράσεις πόδια σαν κι αυτά. Αυτά τα λόγια έκαναν τον Σκαντζόκινο να γίνει κατακόκκινος από το θυμό του. Θα μπορούσε όλα να τα ανεχτεί, αλλά όχι πειράσματα για τα πόδια του. Γιατί από τη φύση του ήταν ροδάρι στραβά. Έχεις την εντύπωση πως τα πόδια σου είναι καλύτερα τα δικά μου. Ακριβώς. Εάν θέλεις λοιπόν, μπορούμε να παραπούμε στο τρέξιμο. Βάζω στοίχημα πως θα σε νικήσω. Με κοροϊδεύεις με τέτοια κοντά πόδια. Επιμένεις δεν έχω καμιά αντίρρηση. Τι στοίχημα θα βάλουμε? Μια χρυσή λίρα και μια μπουκάλα πράγμα. Ας δώσουμε τα χέρια, μπορούμε να αρχίσουμε αμέσως. Όχι. Δεν είναι τόσο βιαστικό. Δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Πρέπει πρώτα να περάσω από το σπίτι, να βάλω κάτι στο στόμα μου και στη μισή ώρα που είμαι πίσω. Ο λαγός συμφώνησε και ο Σκαντζόκινος ξεκίνησε για το σπίτι του. Ο λαγός στοιχημάτισε στα ψηλά του πόδια. Αλλά όμως θα βρω έναν τρόπο να τον νικήσω. Μπορεί να το πέσει σπουδαίος, αλλά είναι μεγάλος πλάκας και θα μου το πληρώσει για αυτό που είπε. Γυναίκα! Γυναίκα! Γυναίκα, δίσου γρήγορα. Πρέπει να έρθεις μαζί μου στο χωράφι. Τι έχει? Έβαλα στοίχημα με το λαγό. Μια χρυσή λίρα και μια μπουκάλα μπράντι, ότι θα τα νικήσω στο τρέξιμο. Πρέπει να με βοηθήσεις. Άντρα μου, είσαι στα καλά σου. Μήπως τα έχεις χάσει? Μα πώς σου πέρασε από το μυαλό πως μπορείς να νικήσεις το λαγό στο τρέξιμο? Για μάζεψε τη γλώσσα σου, γυναίκα. Αυτό είναι δική μου δουλειά. Εσύ να μην ανακατεύεσαι στις δουλειές των ανθρώπων. Δίσου και άλλα μαζί μου. Τι άλλο μπορούσε να κάνει η γυναίκα του Σκαντζόκινου? Έπρεπε να υπακούσει, είτε της άρεσε, είτε όχι. Πρόσεξε τώρα τι θα σου πω. Βλέπεις εκείνο το παράθυρο? Δεν θα τρέξουμε. Εγώ θα τρέξω στο ένα αυλάκι και ο λαγός στο άλλο. Θα ξυπνήσουμε από την κορυφή. Εσύ θα καθίσεις εδώ κάτω τώρα και πάντα. Και μόλις θα φτάσει ο λαγός στο αυλάκι δίπλα σου, θα το φωνάξεις, εγώ έφτασα πρώτος. Ο Σκαντζόκινος έδειξε στη γυναίκα του το σημείο που έπρεπε να σταθεί και έπειτα προχώρησε προς την κορυφή για να συναντήσει το λαγό. Είσαι έτοιμος να ξεκινήσουμε? Έτοιμος. Πήγαμε. Και ο καθένας πήρε τη θέση του. Ο λαγός άρχισε να μετράει. 1, 2, 3 και... Ο λαγός έφυγε σαν σύμφωνα. Ο Σκαντζόκινος έκανε μόνο 3 βήματα. Μετά έκατσε ήσυχος στο αυλάκι του και περίμενε. Μόλις ο λαγός έφτασε στην άλλη άκρη του χωραφιού, Εγώ έφτασα πρώτος. ο λαγός έμεινε άφωνος. Δεν μπορούσε να το πιστέψει. Αλλά βέβαια δεν μπορούσε να του περάσει από το μυαλό πως δεν ήταν ο Σκαντζόκινος, γιατί η γυναίκα του ήταν ίδια και παράλληλα με αυτό. Αυτό δεν γίνεται. Κάτι δεν πάει καλά. Πρέπει να τρέξουμε ξανά. Ξανά.
αν δεν έχουν πεθάνει, θα ζουν ακόμα εκεί. Το δίδαγμα αυτής της ιστορίας είναι, πρώτον, πως όσο σπουδαίος και ανώτερος κι αν είναι κάποιος, δεν πρέπει ποτέ να κοροϊδεύει και να περιφρονεί τους κατωτέρους του, ακόμα κι αν είναι μικρή και ασήμαντη σαν το σκατζόχυρο. Δεύτερον, κάθε πλάσμα πρέπει να παίρνει για τέχνη του κάποιον που να του μοιάζει